Σήμα κινδύνου εκπέμπουν τα κρατικά νοσηλευτήρια. Είναι μια ανάσα πριν το 100% της πληρότητάς τους στους θαλάμους COVID-19, με αποτέλεσμα ο ΚΙΠΗ να ρίχνει στη μάχη από αύριο και το Γενικό Νοσοκομείο Πάφου για νοσηλεία ασθενών κυρίως από τη Λεμεσό. Οι νοσηλείες έφτασαν τις 292 με 80 ασθενείς με κορονοϊό να είναι σοβαρά και 38 να νοσηλεύονται σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Ο μεγαλύτερος αριθμός με COVID που νοσηλεύτηκε στη μονάδα ήταν 39. Άρα είμαστε στους 38 αυτή τη στιγμή και αναμένεται ότι τις επόμενες μέρες θα έχουμε περισσότερη αύξηση του αριθμού των νοσηλευμένων στις ΜΕΤ. Η πίεση στα κρατικά νοσηλευτήρια σφιχτική, ιδιαίτερα τα τελευταία 24 ώρα κατά τα οποία αυξήθηκαν κατακόρυφα εισαγωγές. Το δικό μας νοσηλευτήριο νοσηλεύονταν το πρωί 72 ασθενείς. Τώρα αυτή τη στιγμή γίνονται εξιτήρια και διακομιδές προς άλλων νοσοκομείων, οπότε αυτή τη στιγμή νοσηλεύονται 68 ασθενείς, εκ των οποίων η 6η μονάδα αυξημένης φροντίδας. Ιδιαίτερες ανησυχίες προκαλεί και η αυξητική τάση στις νοσηλείες ηλικιωμένων ατόμων, με τη διάμεση ηλικία να έχει ανεβεί από τα 53 έτη στα 56,7. Αυτό μας ανησυχεί, γιατί επιβαρύνει ακόμη περισσότερο και των ιατρικών και των νοσηλευτικών προσωπικών. Είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να τύχει προσοχής, για να μην δούμε το φαινόμενο που είχαμε μέσα στον Νοέμβριο-Δεκέμβριο του 2020, όπου είχαμε πολλά ηλικιωμένα άτομα τα οποία νοσηλεύονταν. Συνεχής αύξηση καταγράφεται στο μεταξύ και στις περιπτώσεις νεαρών ατόμων που χρειάζονται διασωλήνωση και νοσηλεία σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Η κυριότερη γυναίκα που νοσηλεύεται αυτή τη στιγμή είναι 90 ετών. Και ο νεαρότερος? 14. Έχουμε άτομο 14 ετών? Ναι, ναι. Τα οποία δεν πάβουν να νοσούν με πνευμονία και να χρήζουν νοσηλείας και οξυγονοθεραπεία. Είναι ο νεαρότερος ασθενής που είχαμε μέχρι τώρα. Ασθενείς με κορονοϊό έχουμε όμως και στο Μακάριο νοσοκομείο. Την δεδομένη στιγμή νοσηλεύουμε 5 παιδιά, από τα οποία τα 3 είναι βρέφη, είναι γύρω στην ηλικία των 1 μηνός. Υπάρχει ένα άλλο μεγαλύτερο 2,5 χρονών και ένα 7 χρονών. Τα παιδιά είναι σε καλή γενική κατάσταση, είναι εκτός κινδύνου. Στις πλήστες μολύνσης βρεφών έχει διαπιστωθεί ότι οι γονείς είναι ανεμβολιαστοί. Κάτι που αποδίδεται στον προβληματισμό και ανησυχία που διακατέχει τις εγκυμονούσες να λάβουν το εμβόλιο κατά της πανδημίας. Της πλειοψηφίας των περιπτώσεων είναι ότι τα βρέφη μεταδίδεται ο ιός στα μικρά παιδιά, κυρίως από το άμεσο οικογενειακό περιβάλλον, το οποίο συνήθως είναι ανεμβολίαστο. Γι' αυτό κάνω και μία έκκληση ότι καλό είναι και οι γονείς να εμβολιαστούν. Αύριο αναμένεται να πάρει αποφάσεις για τον εμβολιασμό παιδιών άνω των 12 ετών και η Παιδιατρική Εταιρεία Κύπρου.